Κοιτάξτε τούνελ ρε παιδιά, κοιτάξτε τούνελ, κοιτάξτε. Κοιτάξτε ομορφιά. Αυτοί οι μηχανικοί που έχουν σπουδάσει, σε ποιο πανεπιστήμιο? Εκεί δεν κάνανε απεργία. Εκεί δεν κάνανε πορείες, σπουδάζανε. Αυτή κάπου από μέσα από τα τούνελ θα βγει. Και εδώ είναι μέσα στο βελόνι. Τις φλέξαν και τις βελόνες για... Όλα παιδιά. Για να έχουν παιδί μου σιγουριά. Γύρνα λίγο από την άλλη μεριά, γύρνα. Ωχ, Παναγιά βοήθα, δεν μπορώ να βγάλω άκρη εδώ πέρα. Δηλαδή. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω ρε παιδί. Μην δραματίσουμε το δασί. Είναι εδώ πέρα μέσα. Κράτα. Κρατάω. Τι πρόσεχε τώρα. Δραματίσουμε αυτή δεν κατέβει. Κοίτα, αυτά τα χέρια. Τι είναι Κυφίνας. Στον χαρίζω. Τώρα εδώ θέλει πολύ προσοχή, εδώ μέσα είναι. Θα την άξω. Άστος εδώ πέρα. Βγάλε αυτό λίγο, για να μπορώ να έχω ελευθερία χώρου. Δες κάτω. Εσύ ματάκια. Και τους κοβελώνες τσιμπάνε. Έπεσε μέσα. Ακόμη μέσα σε κρύπτες, κοίτα Γιάννη, από εδώ μέσα ακόμη βγαίνουν μέλισσες. Κοιτάξτε. Εδώ, κοιτάξτε. Τώρα για τη Βασίλισσα. Μπορεί να είναι και εδώ μέσα. Ναι, κρύπτες, Ναι. Πρόσεχε. Πω. Μέλη. Αυτή τώρα κάπου εδώ είναι, ή εδώ πέρα μέσα, ή εκεί σε αυτές τις κρύπτες. Εγώ δεν φαντάζομαι ότι έπεσε μέσα. Και ωραίο μέλι, Δεν έχετε φάει πιο ωραίο μέλι.
Άστο. Και πρόπολη. Το έκανε και η Νετρόπολη. Από μινάρι, από το μεγάλο τσαμπί που είχε πάνω, όχι ένας μήνος, 3 μήνοι. Ήταν παλαιός αφεσμός, ο οποίος έκανε και ρήθρες και πριν κατά πολλά χρόνια. Εγώ νομίζω βάζουμε το πάτωμα. Τη Βασίλισσα εγώ μέσα. Βάλετε λάρα από εκεί. Η Βασίλισσα, έχει πέσει η Βασίλισσα. Είσαι σίγουρος? Σίγουρος. Πού? Αυτό περίμενε να το ψαχουλέψουμε καλά. Εγώ φοβάμαι ότι μέσα το τούνελ μπορεί να έχει καμία στιγμή η Βασίλισσα. Άφησε το μέσα. Τράβα από εκεί. Τράβα. Κοίτα ρε, επένδυση, κοίτα επένδυση. Επένδυση κοίτα. Πρόπολη, κερί. Κοίτα, κοίτα, πρόπολη αυτή. Όλο πρόπολη αυτή. Το έχουν κροπολιάσει για να κολλήσει. Δεν έχει τίποτα. Όχι. Αυτό θα πάει στην αποθήκη σε ένα ξύλο, δεν το κάνεις. Όλα τα είναι. Τώρα από αυτά εδώ θα βάλουμε κεριά. Λοιπόν φίλοι, δώσε ένα κερί ακόμη. Δώσε ένα κερί ακόμη. Κερί? Όχι, όχι, όχι. Ένα, να βάλω πάνω το γόνο. Σύρμα. Ένα τελάρο με σύρμα δώσε από εκεί. Για να μην πάει χαμένος και αυτός ο γόνος. Άντε αγάπες μου, άντε. Εκείνα θα τα βάλουμε Πέτρο. Ποια αγόρι μου? Στην λογόνο. Ποιο γόνο? Όχι γόνο. Α, δεν έχει εκεί. Όχι, δεν έχει το γόνο. Λοιπόν. Ας ελπίσουμε ότι έπεσε μέσα. Λοιπόν. Αλλά κομμάτια μικρά δεν έχει Πέτρο, με γόνο. Όχι. Αν είχε. Χέρι. Αυτό ο γόνος είναι γύριο. Γύριο όμως είναι. Ας το βάλουμε εδώ πέρα για να κάνει παρέα. Με το γόνο. Λες και κάνουμε δέμα, Λοιπόν. Πάλι έτσι. Φέρε τελάρα τώρα. Φέρε από μένα. Τώρα να κουμπώσουμε πάνω το πάτωμα. Να βάλουμε πλαίσια από... Όχι, όχι. Ούτε ένα. Συρταρωτό.
Σε μεζονέτα. Δηλαδή σε μεζονέτα. Να μην βάλουμε το πλαίσιο δηλαδή. Να βάζαμε την κυψέλη δίπλα εκεί και να τεινάζαμε μέσα τώρα. Να και μετά να βάλουμε. Τη μίγα, ναι, μετά βέβαια, την άξουμε. Σιγά σιγά μην τις πατήσουμε κιόλας και εδώ έχει πολύ πράγμα. Για να πάρει κάμερα. Συγγνώμη κύριε κάμεραμαν. Αν θέλεις φέρτε την κυψέλη, πάρτα. Κάτσε πάμε εδώ δίπλα. Ναι. Και άχινα. Και μπροστά βάλτε, γιατί πάμε τα πίσω. Βάλτε και μπροστά βάλτε. Έλα, δεν πειράζει. Τα χερούλια πάνω είναι πιάστα, από τα κλίστρα πιάστη τώρα. Ελαφριά είναι. Γύρνα η πόρτα προς τα κάτω. Η πόρτα κανονικά. Α, μπράβο. Γιάννη από εκεί έλα, Γιάννη από εκεί έλα. Εκεί μπροστά. Τώρα τεινάζω μίγα μέσα. Κάνε αυτό κάτω. Τεινάζω μίγα μέσα. Κοίτα Γιάννη μίγα κοίτα. Κοίτα μίγα. Δεν είναι δυνατόν τόση μέλισσα που βρέθηκε. Κράτα. Άιντε, καλές και ευλογημένες. Αμήν. Αμήν. Λοιπόν, βάλε πάνω τελάρα. Κράτα. Η επιχείρηση πήγε καλά. Άνοιξε εδώ πέρα. Αυτό έχει μέλισσα. Θα είναι όλα μέλισσα. Κάποιο δεν έχει μέλισσες. Κάποιο θα... Αυτό ήταν που βγάλαμε. Έχει. Το άλλο. Και αυτό έχει, όλα έχουν. Αυτό που πήραμε εμείς τα έχουν. Κάνε μου την χάρη κι άνοιξε. Αυτά έχουν να κάνει συνένωση. Αυτό θα βάλουμε. Ξέρεις τι θα κάνουμε μια μέρα. Θα βάλουμε στη θέση αυτήν που θα είναι τώρα αδύνατο, στη θέση του διόρου που εκεί πέρα να πάνε στις ηλέκτρες μέσα να την δυναμώσουμε. Αυτό δεν έχει βασίλισσα. Ναι. Δεν την πήραμε παρόλο που πήραμε το τέτοιο. Το πάνε το μόνο.